Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, μαζί και πάλι. Σήμερα εδώ βλέπετε δύο κυράδες, αφορμή για την κυρά Σαρακοστή. Ήταν τα εγγόνια της ξαδέρφης μου, της Μαρίας, που ήμουν πριν λίγες μέρες και ήθελαν να φτιάξουν τα μωρά την κυρά Σαρακοστή. Έχω φτιάξει εχθές δύο και μου περίσσεψε ζυμαράκι και έχω φτιάξει και ένα καλαθάκι και θέλω ακόμα δύο, διότι τα εγγόνια είναι 4. Στις νέες δεν θα βάλουμε μύτη, βάσει αυτής που μου έφερε η Μαριλίζα, η γονή μου, πριν χρόνια που ήταν στο νηπιαγωγείο. Δεν έχει μύτη, θα τη φτιάξουμε το πρότυπο του σήμερα. Και διατηρούνται τούτα. Πάρα πολλά, Μιχάλη. Μπορεί, δεν θα το πιστέψετε φίλες μου, έχω καλαθάκια, μπορεί να σου πω είναι 8 χρόνων. Και δεν έχουν πάθει τίποτα. Επειδή στο χωριό μου αρέσει να στολίζω έτσι σε χωριάτικο στυλ, έχω ένα παρόμοιο καλάθι στρογγυλό με αυτόν που κρέμεται σε 3 σχοινιά. Εμείς στην Κύπρο το λέμε τα πατσά. Παλιά κρεμάζαν το ψωμί τα τους. Ψωμιά. Και μπορώ να έχω ψωμί εκεί και έχω φτιάξει πλουμιστά ψωμιά. Δεν τα έχω τώρα εδώ να σας τα δείξω. Και μπορούν να πάσουν χρόνια. Χρόνια, πράγματι. Θα έχεις βερνικώσει τούτα. Ναι, εν τω μεταξύ από πάνω που θα τελειώσω τους βάζω σπρέι βερνίκι άχρωμο. Έτσι τα διατηρά και παίρνουν και μια γυαλάδα. Αλλά επίσης, Μιχάλη μου, και το αλάτι που έχει μέσα. Έχει πάρα πολύ αλάτι, δεν τρώγονται αυτές, απλώς είναι η διακόσμηση, είναι για το έθιμο. Μάλιστα. Και επίσης έχω και τους μαρκαδόρους, να χρησιμοποιήσω μπαχαρικά, να χρησιμοποιήσω κομπάκια. Θα δείτε στη συνέχεια, είναι για τη λεωργία. Μάλιστα. Και είναι ευκαιρία να τη φτιάξεις με τα εγγονάκια σου, άμα είναι. Βέβαια, ιδίως τα μωρά της Μαρίας, τα εγγόνια της, το απολαύσαν. Το απολαύσαν. Να δείξεις μικρό κομματάκι ναι, με το βίντεο που βγάλαμε με τα μωρά. Πάμε να τα φτιάξουμε τώρα. τώρα. Μα δεν πολύ Μαχαλή. Λυπάσαι να τις κόψεις, ειλικρινά. Βέβαια, δεν θα τις κόψεις. Πάμε για τα υλικά. Πάμε για τα υλικά. Είναι 3 φλιτζάνια αλεύρι χωριάτικο, 450 γραμμάρια. Προτιμώ το χωριάτικο, δίνει ωραίο χρώμα στη σαρακοστή μας. Το κιτρινοπό. Το κιτρινοπό. Μου αρέσει τούτο. Χρησιμοποίησα κι άλλα, αλλά το χωριάτικο ικανοποιεί με πιο καλά. Ωραία. Προτιμώ. 3 φλιτζάνια λοιπόν, αλεύρι χωριάτικο, 450 γραμμάρια. Έναν φλιτζάνι αλάτι ψηλό. Μην βάλετε χοντρό, διότι είναι δύσκολο στο να ενωθεί με το πώς να γίνει ζύμη. Εγώ προτιμώ το... Διαλύεται πιο εύκολα το ψηλό, οπότε σε βολεύει καλύτερα. Ναι. Είναι 200 με 250 γραμμάρια αλάτι. Ένα ποτήρι περίπου. Θέλω ένα φλιτζάνι νερό, λίγο χλιαρό. Εγώ βέβαια εδώ έχω παραπάνω από το φλιτζάνι, 300 ml, δηλαδή ανάμιση ποτήρι περίπου. Επίσης έχω και λίγο ένα λεβάκι έξτρα δίπλα μου. Για τη διακόσμηση έχω εδώ 6-7, είναι αστεροειδής γλυκάνισσος, είναι μπαχαρικό όσες δεν το ξέρετε. 2 μικρά κουμπάκια, το γλυκάνισσο μου είναι σποράκια. Επίσης έχω το ρολάκι τούτο, τον κόρτι που θα χρησιμοποιήσω για να κάνω τη σαρακοστή μου. Και η μαρκαδόρη. Και η μαρκαδόρη μας. Που θα τις ψήσουμε και θα κρυώσουμε και θα κρυώσουν. Έχω σπρέι βερνικιού άχρωμο και τις ψεκάζω. Διατηρούνται πολύ καιρό, αλλά φέρνουν και μια γυαλάδα. Αν δεν έχουν... Μιχάλη μου, φαίνονται σαν και είναι με πυλό. Ειλικρινά. Ναι. Αν δεν έχουν το σπρέι... Αν δεν έχετε φίλες μου σπρέι και η λάκ μαλλιό, κάνετε τη δουλειά της. Ωραία. Πάμε να ζυμώσουμε. Πάμε, Μιχάλη μου, να ζυμώσουμε. Ώρα καλή, ώρα χρυσή. Τι θα βάλεις τώρα μέσα, το αλάτι? Να βάλω το αλάτι, Μιχάλη μου. Οπότε... Το αλάτι είναι μια ζύμη με αλάτι. Δεν τρώγεται. Μάλιστα. Δεν τρώγεται. Μην παρασυρτείτε μόλις βγουν από το φούρνο. Να τις δοκιμάσετε για κουλούρια. Έντρονται. Αυτά είναι για διακόσμηση, είναι για το έθιμο. Να διατηρούμε την παράδοση μας. Και για να μείνουν, τα καταγράφουμε για να υπάρχει. Βέβαια. Νεράκι τώρα. Και νεράκι, Μιχάλη μου. Θες να σου γύρνω? Ή να γύρνεις λίγο? Λίγο. Έβαλαμε και το πετσάκι μας από κάτω. Θα κάνεις μια ζύμη σκληρή. Να πλάθετε, να μην κολλά. Να μην κολλά στα χέρια, αλλά να πλάθετε. Έτσι θα την αφήσω. Λίγο το νεράκι. Μιχάλη μου, να χρησιμοποιήσω και τα χέρια. Και θέλεις λίγο νεράκι.
εν έχει την υφή που είναι η κανονική η ζύμη, διότι είναι πολύ το άλλας, Μιχάλη. Ναι. Βλέπεις το. Ναι, διαφορετικό. Να το ζυμώσεις καλά. Ναι. Θέλει λίγο νεράκι, Λίζα. Ναι, Μιχάλη μου. Λίγο. Να μην το... Πιέν πολύ άλλο πώς. Μια χαρά, έθελες άλλο νερό. Όχι, πόσο πήρε τελικά. Τώρα να δούμε. Πρέπει να είναι ένα φλιτζάνι. Πρέπει να είναι, έμπορε λέω να το σωρκά μου. Ένα φλιτζάνι πρέπει να είναι. Ναι. Το φλιτζάνι είναι 250, άμα είναι γεμάτο. Να έχουν ένα φλιτζάνι 250 ml νερό και θα τους αρκέσει. Εσύ είχες 250 και μετά έβαλες ακόμα λίγο, λαλείς. Λέω μήπως. Να είσαι σίγουρη ότι θα κάνεις τη δουλειά σου. Να ζυμωθεί καλά. Προτιμούσα από τα μικρά τα παιδιά μου να κάνω από αυτήν τη ζύμη και ο Γιάννης μου έκανε διάφορα ζωάκια. Έκανε ελεφαντάκια, ποντικάκια. Τα μανιακός με τα λιοντάρια, τους τίγρες, τους ελέφαντες. Και ψήναμε τα και ζωγράφιζε τα. Χαίρονται τα μωρά. Το σημαντικό είναι τούτο, να δίνεις ευκαιρίες στα μωρά να δημιουργήσουν, να γευτούν τη χαρά της δημιουργίας, μέσα από τη δημιουργία να βρουν την αναγνώριση, να ακούσουν τον μπράβο και να αναπτύσσονται. Να αναπτύσσεται το εγκέφαλο τους. Τελειώσαμε τώρα, θα τα αφήσεις να ξεκουραστεί. Θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί και θα επανέλθουμε. Καμία ώρα και θα συνεχίσω. Ωραία. Συνεχίζω με φίλες μου και φίλοι μου. Έχουν περάσει 2 ώρες. Και μια ώρα να περάσει. Όμως εμείς πήγαμε περπάτημα, πέρασαν 2 ώρες και συνεχίζουμε. Θα το μοιράσω γιατί θα κάνουμε 2 με αυτή, Μιχάλη. Άρα το μοιράζεις σε 2 ίσα μέρη. Εντάξει, 2 βασικά. Περίπου ίσα μέρη. Ναι. Και πάμε να φτιάξουμε την πρώτη σαρακοστή. Να δούμε πώς ξεκινάς και πώς τελειώνεις. Με την σαρακοστή μας. Θα βγούμε τα πράγματα εδώ. Το ποτηράκι είναι εκεί, δεν σε δυσκολεύει. Ναι, σίγουρα. Να μπουν εδώ, να μην έχω πρόβλημα. Θα το ανοίξω έτσι φιλαράκι. Βάλουμε την αντικολλητική μας κόλλα από κάτω. Εν τω μεταξύ, εδώ το θέλω πιο στενό. Και όσο πάει κάτω, το θέλω πιο πλατή. Άρα, πάνω είναι το κεφάλι που είναι στενό. Μπράβο. Έτσι να με βοηθήσει καλύτερα, Μιχάλη μου, άμα είναι στενό. Το πάχος να μην είναι και πολλά χοντρή ή παχιά, ώστε να στεχνώσει εύκολα. Αν δεν στεχνώσει, θα χαλάσει, θα μοχλιάσει. Α, πρέπει να ψηθεί καλά εννοείς. Όχι να ψηθεί, να στεχνώσει βασικά. Είναι και ψήνουμε την τούτη, στεχνώνουμε την. Εδώ θα είναι πιο πλατιά. Θα εννοούμε πιο πλατιά για να φορέσει τα ποδαράκια. Τώρα κόβεις τη φούστα. να κόψουμε τη φούστα. Εδώ βάλουμε την πλατιά τη φούστα. Βάλουμε την κόλλα μας από κάτω. Γιατί μετά που θα την μεταφέρουμε να μην μας σπάσει. Θέλουμε την κόλλα. Φίλες μου, η ζύμη που έχω κάνει δεν θέλει καθόλου αλεύρωμα. Είναι 3 αλεύρι χωριάτικων, ένα φλιτζάνι αλάτι και έναν φλιτζάνι νερό. Το φλιτζάνι είναι το 250 ml. Μάλιστα, χωρητικότητα 250 ml. Τώρα θα σχηματίσω το πρόσωπο μου. Θα κόψουμε έτσι. Θέλει καλλιτεχνία με Μιχάλη. Τα μαλλιά. Τα μαλλιά. Της κάνω τα βρουλάκια της. Θα κάνουμε τα βρουλάκια εδώ. Πάει τούτο. Θέλαμε το Γιάννη δάμε. Και εδώ θα μπλέξουμε. Θα την κάνουμε με κοτσίδες σήμερα. Καθένας σχεδιάζει ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Μπράβο. Είναι σαν πλαστισίνη και κάτι καλύτερο. Μπράβο. Τούτο το μικρό βολεύει με καλύτερα. Θα κόψω για τα χεράκια. Διότι προσεύχεται η Κύρα Σαρακοστή. Κύρα Σαρακοστή, τις ημέρες της Σαρακοστής, θα κάνω και τα δαχτυλάκια της φίλης μου. Έτσι, που προσεύχεται. Μετά, πάμε έτσι, να κάνουμε τη μέση της. Να βάλουν, Μιχάλη, τη φαντασία τους. Ο καθένας θα κάνει τα σχήματα, είπαμε, που θέλει. Όπως τη θέλει. Θα μείνει η ζώνη της ποδιάς της. Είναι η ποδιά που φορεί. Να κάνουμε δουλειές. Τούτη είναι η ζώνη της ποδιάς. Τώρα είναι να κάνουμε και την ποδιά. Να κάνουμε έτσι όμορφη καλλιτεχνική με το τροχάκι. Να κάνεις ταντελίτσα. Ταντελούδα. Ταντελίτσα. Να κάτσει να με πονεί η ποδιά της. Θα κάνουμε και την τσέπη.
της ποδιάς. Κάνουμε και μια τσιπούλα για την και η τσέπη Μιχάλη της ποδιάς. Κολλά ωραία πάντως. Τα χεράκια τα εβάλαμε. Είναι τα ποδαράκια τώρα. Είναι τα ποδαράκια. Και κανένα στόλισμα. Θα κάνουμε και τα στολίσματα. Πάμε τα μαλάκια έτσι. Πάμε για τα ποδαράκια. Είναι ωραία η ζύμη μου πάντως. Πλάθεται πολλά, ωραίο Μιχάλη. Πόσα ποδαράκια να βάλουμε Μιχάλη? 7, που είναι οι 7 εβδομάδες της Σαρακοστής. Και κάθε εβδομάδα θα κόβουμε ένα ποδαράκι μέχρι να φτάσουμε. Μόνο που εμείς δεν θα τα κόβουμε τα ποδαράκια. Λυπάσαι τα. Είναι τόσο ωραία που τις φτιάχνεις που είναι κρίμα να τα κόβουμε. Έχουμε 2 έτοιμες τώρα από εκεί. Αρέσει στα μωρά. Βάζουμε τα από κάτω τα ποδαράκια Μιχάλη για να κολλούσει. Βάλουμε το πρώτο και είναι καλύτερα να βάλουμε και το τελευταίο για να έχουμε καλύτερες αποστάσεις. Βάλουμε και το τελευταίο από εδώ και γυρίζουμε εδώ. Μα, είναι προς την ίδια κατεύθυνση που όχι, τα 4 ποδά και τα άλλα ποδά. Ιδίως στα κοριτσάκια αρέσει πολλά από τη διαδικασία. Πάμε και με το τελευταίο το ποδαράκι. Βλέπει από εδώ το ποδαράκι τούτο. Να μην τα κάνουμε και πολλά λεπτά, να μην μας κάνουν στην άκρια. Και σχέδιο πάνω στο φόρεμα της. Πολύ καλή τεχνία, ωραίο. Λίγα λόγια, είναι θέμα χρόνου. Πόσο χρόνο διαθέτεις. Όσο περισσότερο χρόνο διαθέσεις. Με τον Γιάννη να ασχολούμαι πολύ ώρα. Ναι. Με τον πυλό. Φέρναμε μπυλό. Και με το ζυμάρι. Και με το ζυμάρι. Έκανετε τις βασιλόπιτες. Ναι. Με ωραία στολίδια. Πολύ ωραία. Άρεσκαν και του Γιάννη. Και κάθεστε μαζί και κάνετε την κάθε χρόνο. Τώρα, τα σκοτσιδούλες έκαναμέντες. Ωραίες. Ωραίες, Ωραία. Τώρα, έφεραμε κάτι φαλάκια, Μιχάλη μου, εντάξει. Φίλες μου, θα βάλω τον αστεροειδή γλυκάνισο έτσι για τα σχέδια μας. Να βάλουμε 2 σετούτες, Μιχάλη μου, γιατί έτσι σηκώνει άλλο. Όχι, 2 θα βάλεις. 2. Το γλυκάνισο πάνω στο φόρεμα να το διακοσμήσουμε. Τούτος είναι γλυκάνισος. Πού την βρήκα του την υπομονή. Ναι. Όταν σου αρέσει κάτι βρίσκεις και την υπομονή. Βρήκα του την υπομονή. Συνήθως είσαι βιαστική. Μου αρέσει και με τούτο. Τώρα θέλει και ένα σταυρό δάμε. Το σταυροδάκι θα το βάλουμε δάμε, Μιχάλη μου. Και πρέπει να βάλουμε και καδένα για να έχει σταυρό. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να έχουμε και καδένα. Να έχουμε και την καδένα μας. Χρησιμοποιήσουμε και το ψαριδάκι μας για την καδένα. Που το θα βάλουμε στην ποδιά της. Τώρα, Μάτια να έχει. μάτια, βεβαίως, μόνο μάτια να βάλουμε. Πρέπει να τις βάλουμε και δεν θέλουμε τίποτε άλλο. Το ζυμαράκι που θα την κρεμάζουμε. Θα τις βάλουμε και τούτο, μπορεί να την κρεμάσω. Συμφωνείς? Ναι. Ωραία. Τώρα έμειναν τα γαριφαλάκια που ξεχάσαμε να τα φέρουμε. Θα φέρουμε και τα γαριφαλάκια μας. Δεν είπαμε και τα γαριφαλάκια. Εντάξει. Φίλες μου, έχουμε και τα ματάκια. Θα το κόψουμε λίγο. Τα ματάκια μας, τα ωραία. Θα την τσοκολά. Είναι και ωραίο το πρόσωπο τώρα. Νομίζω, μια χαρά. Ναι, τέλειωσε. Πάει Πρώτη. Ναι. Α, Να μείνει και στην δεύτερη. εντάξει, παρόμοια μπορεί να γίνει με τον ίδιο παρόμοιο τρόπο. Φίλες μου, αν δυσκολεύεστε, υπάρχει και τούτη λύση. Βάζουμε τη μόλα από πάνω. Βάλουμε τη μόλα από πάνω. Παίρνουμε τη ζύμη μας εκεί που θέλουμε. Και κάνουμε με τη μόλα μας. Και αφαιράς αυτά που περισσεύουν. Βέβαια. Έχουμε το ρολάκι μας. Για να έρθει πιο μικρό το πρόσωπο της τούτης. Κάμε το πιο μεγάλο, δεν είναι αναγκή. Ναι, εγώ θέλω την πιο μεγάλη. Δεν ξέρω έτσι μικρή. Έδειξες βασικά τι θα κάνω και θα αφαιράσεις τα περισσέματα τα οποία θα χρησιμοποιήσεις για άλλα, έτσι. Ευκολία. Ναι. Ωραία. Θα έρθω να τη δω τελειωμένη. Μιχάλη, η ευκολία είναι με το μόλα. Τα ποδαράκια τα κόβω κατευθείαν. Άρα μένουν πάνω τώρα. Έτσι όπως τα κόβεις, δεν θα χρειαστεί να κάνεις έξτρα ποδάρια. Θα έρθω να τη δούμε τελειωμένη. Να τη δεις από Έτοιμες 2 διαφορετικά σχήματα. Πάμε για φούρνισμα, Ελίζα. Ναι. 160. 160. Στον αέρα. 160. Και θα
Να ψηθούν πάλι. 160. Πάμε. Στους 160 τώρα. Έβαλαμε το στους 160. Φίλες και φίλοι μου, Έχει περάσει μία ώρα. μία ώρα. Πρέπει να στεχνώσουν. Στεχνές Είναι στους 160 τώρα. Είναι στους 160. Έχω στεχνώσει. Στεχνώσασε Αλλά Μιχάλη μου. θα το χαμηλώσεις. Στεχνώσασε. Αλλά Θα χαμηλώσεις τη το θερμοκρασία. χρώμα θέλω να μείνει έτσι. Το χρώμα. Δεν θέλει να κοκκινήσουν. Το χρώμα. Εντάξει, με τις βγάλεις μου. Τα οροσπίγνικα. Ναι. Πρέπει, είναι σημαντικό να είναι λεπτές, να μην τις κάνουν χοντρές. κλείς Τα το κεράκια, φούρνο. τη βάση από κάτω να είναι λεπτή, Μιχάλη μου. Και θα το χαμηλώσεις τώρα. Στους 20. 120 και θα το αφήσω ακόμα Όσο χρειαστεί, μισή ώρα μπορεί να πάρει, φαντάζομαι. και μετά θα τις σβήσω και θα τις αφήσω στο φούρνο. Μπράβο, στο ζεστό φούρνο δεν θα και- πάθουν τίποτε. Ναι. Μου έχει μείνει ένα μικρό κομματάκι από τη ζύμη και πάντα, όπως σας έχω δείξει και προηγουμένως, έκανα το καλαθάκι το πασχαλινό. Προηγουμένως ναι, έκαμε Έκανα άλλο καλαθάκι. σχέδιο, τώρα έχω κάνει τούτο το σχέδιο. Τι Ένα είναι? μπολάκι. Παίρνετε ένα stainless steel, Άλλο μπολάκι. άλλο μπολάκι, το καλύπτετε με αντικολλητικό χαρτί της κουζίνας και βάζετε από πάνω τη ζύμη σας και της δίνετε διάφορα σχέματα. Φαίνεται σαν καπέλο Είναι καφελό. της βασίλισσας. Ναι, επειδή το θέλουμε να κάθεται, θα το κάνουμε και έτσι, Μιχάλη μου, να κάθεται. Άριστα, να γίνει. Διότι θα γίνει μπολάκι, θα φύγει μετά τούτο και να μείνει τον μπολάκι μας. Εντάξει, οκ. Και θα το ψήσουμε και αυτό, όπως τούτο. Όπως Τούτο αυτόν είναι το ένα ωραίο άλλο σχέδιο. καλαθάκι. Άλλο σχέδιο. Στους 120 τις έχω αφήσει 45 λεπτά. Δηλαδή ήταν περίπου μία ώρα στους 160. Μετά χαμήλωσες τη θερμοκρασία στους 120. Πέρασαν ακόμη 45 λεπτά στους 120. Έχουν χάσει την υγρασία τους και έχουν μείνει άσπρες όπως τις βλέπω. Και όπως τις βλέπετε, αγαπητοί μας φίλοι, πρόσεχε γιατί δεν τη φορεί καλά να μην σπάσει κανένα ποδαράκι. Δεν τα ωραία τα μαλλούθια της τούτης. Και έβαλες μέσα και το μπολ. Ναι, το μπολάκι ψήνεται. Μιχάλη μου, δεν τι ωραία. Μια χαρά, πολλά όμορφες. Θα χρησιμοποιήσω τους μαρκαδόρους μου, να απογατήσω λίγο τα ποδαράκια, κάπου που θέλω και θα τις βερνικώσουμε. Φίλες και φίλοι μου, έχω φτιάξει την κυρά Σαρακοστή σε 4 σχέδια. Επίσης, έχω κάνει τα μικρά μπολάκια για σοκολατάκια. Φτιάξτε τις, φίλες μου και φίλοι μου, κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μας και like στα βίντεο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σας σχόλια και καλή Σαρακοστή σε όλους μας. Εγώ κάπου αλλά και θέλουμε να δουλέψει και πολλά. Εγώ είναι για τα μωρά που να... Θα μπει, εν τω μεταξύ μπαίνει πολύ κονάλα. Το κάνω ζύμη Μιχαλή, να φύγω την Μαρία να το προχωρήσει. Έλα σου πω, τα χέρια σου πλύνες τα. Πάνω τα πλύνω. Έγινε, χωρίς χέρια πλυνμένα. Ξεκίνα το ρε Νικόλα. Νικόλα, ξεκίνα το κάμε το όπως νομίζεις. Μπορείς, προσπάθησε. Μπορεί να μην το πετύχεις να είναι τέλειο, αλλά κάτι θα κάνεις. Σωράστηκε νερό. Στο κεφάλι. Έκαμε στο κεφάλι Νικόλα. Κάμε το σώμα τώρα. Πάρε ζυμάρι και κάμε το σώμα. Δεν μπορώ να κάνω το μεγάλο κουλούρι. Ωραία, μαμ. Πώς καταφέρεις να κάνεις? Έκαμε της μαλλιά μακριά ο νεόφυτος. Νεόφυτε, είναι τα μαλλιά της τσίλα ρε. Νεόφυτε, είναι τα μαλλιά της έτσι μακριά. Τι είναι αυτό? Τούτη μεγάλη κελέ. Ήταν και Σαρακώστης από τα. Εικόστενα. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Έτσι μεγάλη τι θέλει. Το μαχαίρι. Θα φέρουμε ένα άλλο μαχαίρι. Έλα σου κόψω και σε ένα σώμα. Το σώμα. Να μπορέσει ρε νεόφυτε. Κόκκια πουλί.